Φαμ. Δεν είναι φιλαράκο. Πόσα λάνε εσένα. Θέλει να κλέψει την παράσταση. Τι να κάνουμε. Με συμπάθησε. Ένα αγαπήσει μου. Ψυχή μου όμορφη. Τι είναι. Τι είναι κούκλη μου. Ματάκια μου. Δεν γίνονται αυτά. Ωραία, εντάξει, το ξέρουμε ότι έχεις φωτογένεια. Ή μήπως θες να γίνεις φωτογράφο. Για πες μου. Μόνο κοίτα μην δαγκώσεις τίποτα άλλο εκεί πέρα. Φαμ. Où είναι αγάπης μου. Φάτη την καμερούλα σου. Με δάγκωσε και εμένα. Λοιπόν, αυτός εδώ πρέπει να πεινάει πάρα πολύ. Τώρα ανέβηκε και πάνω μου. Έλα, να. Γιάμι. Τι είναι αγάπης μου. Τι είναι. Δεν με αφήνει, με συμπάθησε. Λογικό είναι. Είναι μολά μου. Ψυχή μου. Παμ.